Καλώς ήρθατε στο Cooler. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα, πάρα πολύ καλά. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα γιατί το Cooler είναι ελαφρώς θεματικό today. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο ζήτημα να συζητήσουμε και αυτό είναι βεβαίως η Big Time Rush. Κλαπ, κλαπ, κλαπ. Νίκο, έχουμε κλαπ, κλαπ, κλαπ ηχητικό, παρακαλώ. Όχι, ούτε καν. Θα με χειροκροτήσεις μετά. Δεν πειράζει. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τους αγαπημένους προσωπικά δικούς μου Big Time Rush, γιατί σαν νέα γλυκούλικα παιδάκια μου αρέσουν πάρα πάρα πολύ και θα δούμε βιντεάκια και θα τους απολαύσουμε έτσι γενικότερα, αλλά προς το παρόν θα πάμε σε ένα κομμάτι και θα έρθουμε σε λίγο. Και πάλι εδώ λοιπόν στο Cooler και θέλω να σας διαβάσω κάποιες πληροφορίες και φαγούρα μαζί και σαρδάμ. Λοιπόν, θα φροντίσω πρώτα τη φαγούρα, μισό. Σαν τώρα εδώ που την έχω. Και τώρα θα φροντίσω την άρθρωσή μου. Έχουμε τους Big Time Rush λοιπόν σήμερα σαν θέμα. Άμα παιδιά πω κάτι λάθος, παρακαλώ να με συγχωρήσετε. Γιατί δεν έχω κάνει διατριβή πάνω στους συγκεκριμένους. Απλά προσπαθώ έτσι να σας ικανοποιήσω και εσάς που τους αγαπάτε πάρα πολύ. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι και έξω που τα ξέρουν πολύ καλύτερα από μένα. Λοιπόν, εδώ πέρα γράφει ότι η Big Time Rush είναι ένα αμερικανικό boy band. Αποτελούνται από τον Kendall, τον James, τον Carlos και τον Logan. Προσωπικός μου αγαπημένος ο Logan. Τον λατρεύω, τον αγαπώ. Είχαν ξεκινήσει στην τηλεοπτική σειρά Big Time Rush, η οποία έκανε πρεμιέρα το 2009. Έχουν επίσης, βασικά είχαν τότε συμφωνία με την δισκογραφική Nick Records, η οποία ήταν και Lodeon, στο οποίο έπαιζε η σειρά. Και μετά πήγανε στην Columbia, Records, πάρα πολύ ωραία. Η σειρά έπαιζε από τις 27 Νοεμβρίου 2009 μέχρι τις 25 Ιουλίου 2013 με τελευταίο επεισόδιο το Big Time Dreams. Αχ, θα συγκινηθώ. Λοιπόν, το πρώτο σίγγλ της μπάντας λέει εδώ πως ήταν το τραγούδι Big Time Rush που ήταν επίσης και στο πρώτο πιλωτικό επεισόδιο της σειράς, το Big Time Audition. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα βάλουμε να ακούσουμε λίγο από αυτό το κομμάτι που έχω ανοίξει εδώ και να δούμε λίγο από το κλιπ γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι όταν έφευγε η κοπέλα του Kendall, αν θυμάμαι καλά. Μπορούμε να το δώσουμε λίγο να παίξει. Γιατί εγώ το έχω βάλει εδώ πέρα. Όχι. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Δεν φαίνεται, δεν έχουμε εικόνα. Έχει γίνει κάτι στραβά εδώ. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Να πούμε ότι το πρώτο τους άλμπουμ, το ντεμπούτο τους στο BTR, κυκλοφόρησε τον Οκτώβριο του 2010. Και αυτό μπήκε στο Billboard 200, στο νούμερο 3. Φαντάσου τώρα. Νούμερο 3, γιατί πούλησε πάνω από 60.000 αντίτυπα την πρώτη του εβδομάδα και μπήκε σε τσάρτ σε πάρα πολλές χώρες στον κόσμο, συμπεριλαμβανομένου του Μεξικού, της Ελλάδας βεβαίως, Αργεντινής, στην Ινδονησία, στον Καναδά, Πολωνία, Βέλγιο, Βενεζουέλα, Ιρλανδία, Βέλγιο το έχει πάλι, γιατί τα έχει διπλά. Δεν ξέρω γιατί τα έχει διπλά. Λοιπόν, πάρα πολλές άλλες χώρες. Το πρώτο επίσημο σίγγλ της μπάντας, το Boyfriend, πήγε στο νούμερο 72 στο Billboard Hot 100 και έγινε χρυσό! Επίσης μπήκε στα charts και στη Γερμανία και στο Ηνωμένο Βασίλειο και στη Σιγκαπούρη και σε άλλες χώρες. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε σε λίγο με άλλες πληροφορίες και ελπίζω να καταφέρουμε να δούμε και τα κλιπ γιατί το έχω ανοίξει και μου αρέσουν πάρα πολύ. Και πάμε σε ένα διάλειμμα τώρα. Λοιπόν, είμαστε και πάλι εδώ και μιλάμε για τους Big Time Rush. Δεν μπορώ να πω ότι έχω κάνει μια τριβή πάνω στο συγκεκριμένο σχήμα, αλλά όπως είπα, το θέλετε πάρα πολύ να παίξουμε έτσι λίγη μουσική και να μιλήσουμε λίγο για αυτούς, οπότε το κάνουμε εδώ. Και συγχωρήστε μου τα λάθη που μπορεί να κάνω, δεν ξέρω. Να ξέρετε ότι από εδώ το διαβάζω. Από εδώ το διαβάζω, εντάξει. Αυτό να κατηγορήσετε. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο από το Worldwide, τον Big Time Rush, το οποίο μου αρέσει πάρα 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 πολύ σαν τραγούδι. Ελπίζω να έχουμε απ' όλα και ήχο και εικόνα τώρα. Κοίτα, την αγαπάει! Δεν έχω ξαναπεί για τον Λόγκαν ότι είναι ίδιος με ένα γειτονά μου, έτσι. Είναι ίδιος με ένα γειτονά μου. Αχ, τι ωραία, τι γλυκά αγόρια που είναι. Δεν είναι πάρα πολύ γλυκούλικα. Τραγούδα, Λόγκαν, τραγούδα. Τι, δεν θα ακούσουμε άλλο Λόγκαν. Τώρα που τραγουδούσε το αγόρι μου, βάλτε τον. Όχι.
Εντάξει, κανένα σεβασμό στην παρουσιάστρια που θέλει να κάνει λίγο οφθαλμόλουτρο. Ντροπή σας, ντροπή σας. Εντάξει, okay, λοιπόν, τι άλλο μαθαίνουμε εδώ. Ότι τον Ιούνιο του 2013 οι Big Time Rush κυκλοφόρησαν το τρίτο του στούντιο άλμπουμ, το 24/7. Αυτό έκανε ντεμπούτο στο νούμερο 4 στο Billboard 200. Μπράβο! Οπότε μάρκαρε την δεύτερη φορά που η μπάντα έκανε ντεμπούτο κατευθείαν μέσα στο top 5. Συγχαρητήρια. Αυτό πούλησε πάνω από 36.000 αντίτυπα την πρώτη εβδομάδα. Και τι άλλο μαθαίνουμε εδώ πέρα. Λα. Ότι κάνανε μία περιοδία το καλοκαίρι 2013 μαζί με τη Victoria Justice. Από τον Ιούνιο βασικά μέχρι τον Αύγουστο. Τελείωσε τον Σεπτέμβριο του 2013 στην Αυστραλία για το Slime Fest. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι και επιστρέφουμε πάλι σε λίγο. Και είμαστε και πάλι εδώ, παιδιά, και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη γιατί βρήκα το αγαπημένο μου κομμάτι από τους Big Time Rush. Και θέλω να το βάλουμε να παίξει. Νομίζω ότι είναι υπέροχο, γιατί τόσο... Καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Ωραία, μπορούμε να το δούμε λίγο, σας παρακαλώ. Holler at me, hit me on my video chat, and let me reach out to you and give you feedback. It's gonna be just as easy. Please believe that. Ο οποίος ήταν επίσης και σε ένα χριστουγεννιάτικο επεισόδιο του Big Time Rush. Αυτό το κομμάτι είναι πολύ σεξι. I'ma send this car for you, is you riding in it? Have you ever had the feeling you're drawn to someone? Πόσο μ' αρέσει εδώ το τραγούδι, πόσο μ' αρέσει! And every day I see you on your own, and I can't believe it, you're alone. But I overheard your girls, and this is what they said, that you're looking for a boyfriend. I see that, give me time. Oh, Logan, I thought it was Logan. Κομματάρα, παιδιά. Αφαινόμενα τόση ώρα που έκανα έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Πάρα πολύ. Είναι αγαπημένο μου από τους Big Time Rush. Συγγνώμη, τους έρθαν πάλι. Λοιπόν, καλά μου παιδιά, θα πρέπει να φύγω. Ελπίζω να πήρατε έτσι μια μικρούλα γεύση από Big Time Rush σήμερα. Συγγνώμη που δεν καταφέρα να σας δώσω κάτι παραπάνω. Υπόσχομαι ότι στο μέλλον θα έχουμε πολλά ακόμα από τους συγκεκριμένους, τους οποίους αγαπάτε τόσο πολύ. Να πούμε βεβαίως ότι μπαίνετε στο κανάλι μας στο YouTube και κάνετε subscribe στο Μάτι Μικρή. Μ' αρέσει που αλλάζετε το πλάνο κάθε φορά που το δείχνω. Άτιμη. Να το εδώ. Έξαλλη. Όχι, φεύγω. Εντάξει. Λοιπόν, σας φιλώ να περνάτε τέλεια. Bye.